Κρέμω. Γιατί να τον αγαπήσω τόσο πολύ? Γιατί να πιστέψω στα λόγια του? Γιατί να με σκλαβώσει με την ομορφιά του? Όταν βλέπω εκείνα τα όμορφα μυγδαλωτά μάτια του, το όμορφο στοματάκι του, εκείνη τη μητούλα τη χαριτωμένη που έχει, γιατί Θεέ μου να του δωθώ? Και σε λίγες μέρες γίνομαι μητέρα, φέρνω παιδί σε αυτόν τον κόσμο και ο Καραγκιόζης δεν ξέρει τίποτα. Εγώ να τον εδώ 3 μήνες. Αχ, Καραγκιόζη, Καραγκιόζη, πού να ψάξω να σε βρω? Αχ, Σαμπάς, Μαριό. Ο Καραγκιόζης, Θεέ μου, η αγγελική του φωνή τη ξανακούω. Σαμπάς, Μαριό, στην έκκλησα τα μουτζουτζουρού. Θεέ μου, τι ωραία τα λέει αυτά τα μουτζουρού. Προσκύνα και για μένα και για σένα. Και για μένα και για σένα και για σένα και για μένα και για μένα και για σένα και για σένα και για μένα. Ωραία βάσανα που έχουν τα ξένα τα μουτζουτζουρού. Καραγκιόζη μου. Ελενίτσα μου. Καραγκιοζάκι μου. Ελενάρα μου. Καραγκιόζη μου, σε ξαναβλέπω. Ωχ, Μανούλα, φίλοι, για μη σταματάς καθόλου. Πού ήσουνε, Καραγκιόζη? Πού δεν να με ρε κατινάκι, γυρίσω, ψάχνω για δουλειά, ρε παιδάκι. Γιατί με κατέληψες? Δεν σε κατέληψα, μην το παίρνεις έτσι το θέμα. Εγώ πάντα σε σκέφτομαι, πάντα σε αγαπάω. Τι με αγαπάς, Καραγκιόζη? Το ξέρεις ότι σε λίγες μέρες γίνουμε μητέρα? Βγάζω παιδί σε αυτό το κόσμο. Το ξέρω, τι θες να κάνω τώρα δηλαδή? Να σταθείς σαν άντρας και να πάω να πιάσεις τον πατέρα μου και να του μιλήσεις. Καλά τρελείσαι τώρα. Γιατί? Τι είναι ο πατέρας σου, κανένας απαλατζής είναι, κανένας κουλουράς είναι? Κοτσιά μου, εισαγγελέας είναι. Τι έπα του πω, ότι εγώ και η κόρη σου πήγαμε στη βρύση να πιάσουμε νερό και φτώχει. Δεν έχει σημασία αν είναι εισαγγελέας ο πατέρας μου, Καραγκιόζη. Εσύ θα πρέπει να πας να φερθείς σαν άντρας, να πας να σταθείς μπροστά του και να του πεις ότι έγινε. Για κάτσε ρε παιδάκι μου, και αν ο πατέρας μου πει όχι, εγώ δεν στη δίνω την κόρη μου? Τότε έχουμε ένα λόγο παραπάνω. Έχουμε μερικά χρήματα κρυμμένα, θα τα πάρουμε και θα σηκωθούμε να φύγουμε. Θα πάω. Θα πας? Θα πάω. Οντορκίζεσαι? Στην ομορφιά μου θα πάω. Σε πιστεύω. Πίστευέ μου. Λοιπόν, αντίο φως μου. Αντίο λάμπα μου. Αντίο αγγελέ μου. Αντίο καρακάξα μου. Αντίο φλόρι μου. Αντίο καρδερίνα μου. Πηγαίνω. Πήγαινε. Ωραία, θα πάω. Θα πει κι άμα είναι εισαγγελέα, τι έγινε δηλαδή? Θα πάω να το πιάσω, να του πω: κύριε Σακουλέα, εγώ και η κόρη σου πήγαμε στη βρύση για νερό. Εγώ πήρα τη στάμνα, μου είπε, τη είπα, μου άμβλου. Μα δεν μπορώ να τα πω έτσι. Όχι. Ωραία, θα πάω σε μια ταβέρνα, πάω και να πιω κανένα 5 κιλά κρασί και θα δεις πως θα τα λέω τότε όμορφα και ωραία. Σε παρακαλώ, κύριε αστυνόμε, δεν είναι καμία δικαιολογία αυτή που μου δίνετε. Μα σας παρακαλώ, κύριε εισαγγελέα, ακούστε με πρώτα. Τι να σας ακούσω, κύριε αστυνόμε? Μα 10 μέρες τώρα η γυναίκα σκοτωμένη έξω από την θύρα του ξενοδοχείου και να μην μπορούν τα όργανα να ανακαλύψετε τον δολοφόνο, τον δράστη. Μα σας παρακαλώ, κύριε εισαγγελέα, ακούστε με πρώτα. Ορίστε, σε ακούγω, λέγε. Η γυναίκα που ευρέθηκε σκοτωμένη έξω από την θύρα του ξενοδοχείου δεν είναι σκοτωμένη ούτε με πιστόλι, αλλά ούτε με μαχαίρι. Τότε με τι είναι, κύριε αστυνόμε? Η γυναίκα, κύριε εισαγγελέα, είναι χτυπημένη με φωνικό εργαλείο. Δηλαδή, τι εννοείται φωνικό εργαλείο, κύριε αστυνόμε? Μπορεί να είναι σκοτωμένη με κανένα κατσαβίδι, με κανένα σφύρι, με καμία πένσα και είναι χτυπημένη και μπροστά και πίσω, κύριε εισαγγελέα. Γι' αυτό δεν μπορούμε να ανακαλύψουμε ακόμη τα ίχνη και να πιάσουμε τον δράστη. Και τι θα κάνουμε τώρα, κύριε αστυνόμε? Που άλλοι όλοι οι δημοσιογράφοι οριάζουν, γράφουν στις σελίδες τους κατά της αστυνομίας,
Μην ανησυχείτε, κύριε εισαγγελέα, οπωσδήποτε είναι ζήτημα ημερών. Μην σας πω ρομ για να ανακαλύψουμε και να συλλάβουμε τον δολοφόνο. Ναι ρε, εγώ θα πάω ρε. Θα πάω για να του πω εγώ, κύριε εισαγγελέα μου. Εγώ τη χτύπησα τη γυναίκα και στο αυτό. Ορίστε, κύριε εισαγγελέα, υπάρχει θεία δίκη. Υπάρχει δικαιοσύνη. Βλέπετε, έρχεται ο δολοφόνος να παρουσιαστεί και να παραδοθεί μόνος του στη δικαιοσύνη για να δούμε το πρόσωπό του. Να πάω να του πω εγώ ότι επίγω. Τα σέβη μου κύριε αστυνόμενο. Έλα εδώ παιδί μου. Τα σέβη μου κύριε εισαγγελέα μου. Καλώς τον. Δεν μου λες σε παρακαλώ. Ορίστε κύριε αστυνόμενο. Εσύ είσαι ο δολοφόνος. Έτσι το λένε τώρα αυτό. Εγώ, μα είναι έτσι, εγώ είμαι. Δηλαδή εσύ χτύπησες τη γυναίκα. Ναι, εγώ τη χτύπησα. Η γυναίκα είναι χτυπημένη και μπροστά και πίσω. Τώρα να σου πω κύριε αστυνόμενο, για μπροστά το θυμάμαι, το πίσω μου διαφέρει. Δεν το θυμάμαι αυτό. Το φωνικό εργαλείο κύριε. Μάλιστα. Που έκανατε το έγκλημα. Έγκλημα το είπατε τώρα. Τι είναι το τζιδόρο, εγώ έχω πει τότε είναι μεθυσμένη. Μάλιστα. Το έχεις επάνω σου. Δεν κατάλαβα το πνεύμα σας κύριε Σαχαρία, συγγνώμη. Λέω κύριε, το φωνικό εργαλείο που έκανατε το έγκλημα. Μάλιστα. Το έχεις επάνω σου. Συγγνώμη κύριε Σαχαρία, εσείς τα αφήνετε σπίτι σας. Απάνω μου το. Δηλαδή, τη γυναίκα την έχεις χτυπήσει εσύ. Εγώ. Και μπροστά και πίσω. Κάτσε ρε Χρήση, αν δεν με μπερδεύεις τώρα πάλι, δηλαδή μπροστά είπα το θυμάμαι, πίσω δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων, δεν τσακωθούμε τώρα μπροστά και πίσω. Δεν μου λες, σε παρακαλώ κύριε. Ορίστε. Πώς είναι το όνομά σου. Κατίνα. Πώς σε λένε. Κατίνα. Κατίνα σε λένε. Μάλιστα. Μα τι λες βρε. Μάλιστα. Τον πατέρα σου πώς τον λένε. Δημητρούλα. Δημητρούλα λένε τον πατέρα σου. Μάλιστα. Και τη μητέρα σου. Μαστροχαράλαμπο. Είναι και μεθυσμένος. Δεν μου λες σε παρακαλώ. Μάλιστα. Το φωνικό εργαλείο το έχεις επάνω σου. Επάνω μου το έχω. Πάνω το έχω και ένα στενό με σπίτι μου να τα αφήσω. Ωραία. Βγάλω το έξω, θέλουμε να το δούμε. Ποιο να δεις. Το εργαλείο. Μα τι λες τώρα σε παρακαλώ. Βγάλω το εργαλείο έξω εδώ. Βγάλω το σε παρακαλώ κύριε το εργαλείο. Θέλουμε να δούμε πόσο αιχμηρό είναι. Στο λέω εγώ πρωτακαβολικά. Είναι αιχμηρό, είναι αιχμηρό. Ωραία. Θέλουμε να δούμε πόσους πόντους είναι. Θέλουμε να το μετρήσουμε. Το εργαλείο το δικό μου. Το βγάλω κάμω έξω εγώ το μετρήσω εσύ. Βγάλω το κύριε σε παρακαλώ πολύ και ακούμπησέ το εδώ. Πέδω χάμω. Ναι. Καλά, συγγνώμη. Έχεις βγει έξω, έτσι πόσα σκυλιά κυκλοφόραν. Βγάλω το εργαλείο, το ακουμπήσω εδώ, πρέσκα τα σκυλιά, το φάει. Μια χώρα εργαλείο εγώ μετά. Δηλαδή θα φάμε την ημέρα μας σήμερα εδώ πέρα με σένα, κύριε. Βγάλε μου, σου είπα το εργαλείο έξω εδώ. Ωραία, παρά τα με καημένα, θα βγάλω το εργαλείο εδώ χάμου, εγώ το χάμου, το βγάλω εδώ χάμου και... Στο... Έλα, Ρελένη, πού είσαι, Ρελένη. Μπαμπά μου, τι είναι κόρη μου, για να σου πω στο αυτή, τι είναι παιδί μου. Αχ, τι λες, ναι μπαμπά μου, βρε. Ορίστε. Εσύ είσαι ο εγκληματίας του παιδιού μου. Εγώ είμαι, μου λέει το εργαλείο το χάμω. Πάψε βρε. Κύριε αστυνόμε. Ορίστε κύριε εισαγγελέα. Να αποσυρθείτε σας παρακαλώ, πρόκειται περί οικογενειακού ζητήματος δικού μου. Τα σέβη μου κύριε εισαγγελέα. Στο καλό να πάτε. Τρέμπονο ρε. Μου κάνω το εργαλείο έξω από το φάντα σκυλιά. Έλα εδώ βρε, έλα εδώ. Ορίστε. Εσύ είσαι ο εγκληματίας του παιδιού μου. Εγώ είμαι, τι να κάνω καημένος. Αυτόν ναι, θα πάρεις κόρη μου. Τον αγαπώ παπά μου. Τι εζήλεψες από εδώ αυτόν, ναι, δεν βλέπεις πως είναι, σαρακοτάγκος είναι. Ωραία, εσύ δεν γίνομαι το χάμε γύρω τρακατρούκα. Να μη σου με ένα ρακοτάγκο. Τέλος πάντων. Εσύ τι θέλεις βρε την κόρη μου. Τι θέλω. Πολύ ωραία. Πέρασε μπροστά, παιδί μου. Ναι, παπά μου.
Σκύφτε να σας δώσω την ευχή μου. Εμένα μου δώσεις περισσότερη ευχή, εγώ έχω χωραστεί γι' αυτό. Σας δίνω την ευχή μου. Ευχαριστούμε παρομοίως. Χώμα να πιάνετε, μάλαμα να γίνετε. Μάλαμα θα γίνετε, κορνιαχτό στάχτη παρούτη δημητσανίτικα. Να αποκτήσετε του Ισάκ του Αβραάμ τα καλά. Και του διαβόλου τα ζεμπίλια το ανάγνωσμα πρόσχομεν. Αγάπη και ομόνια. Και πλατεία Γεωργίου Πατρών. Σηκωθείτε πάνω. Πάμε να φάμε, να πιούμε και να ορίσουμε και τις ημέρες του γάμου. Προχωράτε, γιατί έρχεται ένας φίλος μου, εγώ να κλείσω εγώ την κομμωδία και έρχομαι. Ακούσε και τι μου είπανε σήμερα. Τι είναι το νεσέδερ. Ρε τι πάνε να πάθει ο άνθρωπος τα καλά καθούμενα. Καρικιώση μου. Καλώς στο Χατζετζέρι. Τι είμαστε βρε. Άσε με ρε συλλόχα παλπιστήρια, άσε με χάμω. Τι. Άσε, κουράστηκα. Τι. Σταματάω. Τι σταματάς. Πρωί-πρωί αύριο πάνω να δημοσιεύσω στις εφημερίδες. Τι. Στους ραδιοφωνικούς σταθμούς. Σε όλα τα κανάλια ότι όποιος θέλει να γίνει καραγκιοζοπαίκτης να πει να του πουλήσει τα εργαλεία μου όλα. Χατζατσάρι, κουράστηκα εγώ. Ξέρεις τι πήγα να πάθω πριν λίγο. Άσε με. Ποια εργαλεία να πουλήσεις. Ό,τι έχω παιδί μου, φιγούρες, σκηνικά, μηχανήματα, τα δώσω όλα. Καλά τρελός είσαι, βρε. Γιατί. Καραγκιόζη μου, εδώ κάνεις ένα μεγάλο λάθος. Ποιο λάθος. Μπορεί να είσαι εσύ ο Καραγκιόζης, ο πρωταγωνιστής του θεάτρου σκιών και να λένε μικροί και μεγάλοι, πάμε να περάσουμε μια ώρα ευχάριστα στο Καραγκιόζη, αλλά ξεχνάς ότι δεύτερος πρωταγωνιστής είμαι εγώ. Μαζί έχουμε κουραστεί να αποκτήσουμε ό,τι εργαλεία έχουμε. Κατζατζάρι μου, εγώ θα σταματήσω, παιδάκι μου, δεν μπορώ να συνεχίσω. Θα κρατήσω τα εργαλεία εγώ. Εβάστε τα σύνα, λέει απαύριο ο κόσμος, πάμε να δούμε το Χατζατζάρι. Πριν ξέρω εγώ τι θα λέει ο κόσμος, πόσα θες να σου δώσω να υποχωρήσεις από τα εργαλεία. Λόγω ότι είμαστε συνεργάτες τόσα χρόνια, Χατζατζάρι, και πρωταγωνιστές. Ναι. Θα μου δώσεις λίαν επίοικος 70.000 ευρώ και στα χαρίσω όλα. Πού να τα βρω, βρε τρομάρα σου, τόσα πολλά λεφτά. Ε, τι να σου κάνω, θα τα πουλήσω. Όχι. Α, όχι. Κάνουμε μια δουλειά, βρε Καραγκιόζη. Τι δουλειά. Βάζουμε ένα στοίχημα. Τι στοίχημα. Όποιος θα πει το μεγαλύτερο ψέμα να κερδίσει τα εργαλεία. Θα βάλουμε και 1.000 ευρώ από όξο. Και 1.000 ευρώ από όξο. Ωραία. Θα αρχίσω εγώ πρώτα. Όχι. Εσύ είσαι έξυπνος. Εγώ είμαι το κορόιδο. Εγώ θα αρχίσω πρώτα. Και αν πεις μεγαλύτερο ψέμα από το δικό μου, τότε θα κερδίσεις τα εργαλεία και τα 1.000 ευρώ. Εμπρόεδρε, ξεκίνα ρε. Σύμφωνοι. Αλλά. Κόλατο. Ορίστε. Αρχινάμε. Για αρχινά. Εδώ και 250 χρόνια. Πόσα. 250 χρόνια. Έφευγα από εδώ ρε ψεύτα ρε. 250 χρόνια. Πόσο χρόνο είσαι. 300. Βρε παιδάκι μου, ψέματα δεν είπαμε θα πούμε. Α, ναι, ναι, ψέματα λέμε. Ναι, μπράβο, το είχα ξεχάσει εγώ. Για λέγει. Ήμουνα στην Κωνσταντινόπολη. Μπα. Ναι. Τι μου θυμήθηκε Καραγκιόζη μου μία Τετάρτη πρωί. Θυμάται και την ημέρα, ρε. Με μία ωραία λιακάδα. Ναι. Δεν πάω, λέω, ένα μικρό περίπατο μέχρι την Αμερική. Σιγά σιγά με τα πόδια να μου περάσει η ώρα. Χατζατζάρι, ξέρεις τι ξέρω, θα σου δώσω. Ψήματα λέμε, ρε Χριστιανέ μου. Αν είναι ψήματα λέμε, ναι, μπράβο, το είχα ξεχάσει. Για λέγε λοιπόν. Τι παίρνω, λέω, και λίγο πασατέμπο να μου περνάει η ώρα στον δρόμο. Να πήρε και πασατέμπο. Ναι. Λοιπόν. Μπαίνω μέσα σε ένα κατάστημα, πουλούσε ξηρούς καρπούς. Ναι. Του δίνω Καραγκιόζη μου 5 ευρώ και μου έδωσε 70 τσουβάλια πασατέμπους. Δεν τρώγεσαι, δεν τρώγεσαι. Σου έδωσε 70 τσουβάλια πασατέμπους. Ψήματα λέμε, ρε παιδάκι μου. Αν είναι ψέματα λέμε, ναι, μπράβο, το είχα ξεχάσει. Για λέγει. Εσύ το ξεχνάς, αλλά μην μαυρίσεις το ξύλο. Λέγε ρε. Παίρνω τα τσουβάλια τους πασατέμπους, τα βάζω στις τσέπες μου. Θα σε βαρέσω. Ψήματα λέμε. Αν είναι ψέματα λέμε, για λέγει. Και ξεκινάω Καραγκιόζη μου από την Κωνσταντινόπολη να πάω στην Αμερική, σιγά σιγά με τα πόδια να μου περάσει όλα. Η αντίρατη διαδρομή που έκανε. Στον δρόμο με περπάταγα. Ναι. Έτρωγα πασατέμπους, επέταγα τα τσούφλια. Έτρωγα πασατέμπους, επέταγα τα τσούφλια. Έτρωγα πασατέμπους, επέταγα τα τσούφλια. Μου πέφτει ένας πασατέμπος. Πού είναι ρε. Όχι εδώ βρε. Γυρίζω μετά από 1.200 χρόνια. Ωραία, φεύγω από το χάμου. Μετά από 1.200 χρόνια. Ψήματα λέμε ρε Χριστιανέ μου. Α, ναι, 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 ψήματα λέμε. Ναι, μπράβο, το είχα ξεχάσει. Για λέγε λοιπόν. Τι ήθελες βρε Καραγκιόζη να γίνει εκείνος ο πασατέμπος. Τι έγινε.
είχε φυτρώσει στη γη. Ο Βασιατήρκος. Ναι. Το κλονάρι το έχει φτάσει μέχρι τον ουρανό. Του Βασιατήρκου. Ναι. Κανένα κολοκύτη όσο είναι ολόκληρος ο ουρανός. Ο Βασιατήρκος. Ναι. Και έκανε κολοκύτη όσο είναι ολόκληρος ο ουρανός. Ναι. Αυτό το ψέμα το δικό μου. Πες βρε μεγαλύτερο ψέμα εσύ από αυτό βρε ξυπνή άντρα να κερδίσεις τα εργαλεία και τα 1000 ευρώ. Και έκανε κολοκύθα σου είναι ολόκληρος ο ουρανός. Ολόκληρος ο ουρανός, ναι. Τώρα βρέσαι τώρα εσύ μεγαλύτερο ψέμα από το δω. Μην ξύνεις την πούμουνα κεφάλα σου. Δεν πρόκειται να σκεφτείς και να βρεις και να πεις μεγαλύτερο ψέμα από το δικό μου. Είπες. Είπα. Θα πω κι εγώ. Για λέγε. Εδώ και 700 τρισεκατομμύρια αιώνες χρόνια. Πόσα? 700 τρισεκατομμύρια αιώνες χρόνια. Πολλά δεν είναι. Τα δικά σου λίγα είναι. Εγώ τόσα θέλω ψέματα δεν λέμε. Αν δεν έχεις δίκιο ψέματα λέμε. Κανόνισα σου γεμίσω το κεφάλι καρούμπολα σήμερα. Για λίγη. Εδούλευα στο μεγαλύτερο εργοστάσιο της Γερμανίας. Τι μου λες? Να σε αρχίσω τσιμπουνιές. Εδουλεύαμε 600 τρισεκατομμύρια εργάτες. Μανούλα. 900 δισεκατομμύρια των δισεκατομμυρίων γυναίκες. Τι μου λες? Να σε αρχίσω τσιγρατσουνιές. Εδουλεύαμε χατζατζάρι 800 δισεκατομμύρια των δισεκατομμυρίων αιώνες χρόνια. Μανούλα μου. Και τι λες ότι φτιάξαμε? Τι φτιάξατε καραγιώση μου? Ένα καζάνι μια μισή φορά μεγαλύτερο από τον ουρανό. Και τι στην ευχή βρε το θέλετε τόσο μεγάλο καζάνι? Για να βράσουμε το κολοκύθι που είχε κάνει ο Πασατέμπος θεματογονιός. Καραγιώση μου, εγκέρδισες βρε. Σου αξίζει να βγαίνεις στο περτέ να διασκεδάζεις τον κόσμο. Πάμε να φάμε ματάκια μου, να πιούμε και να γλεντήσουμε. Πρωτίστως όμως να ειδοποιήσω ένα αξιοσέβαστο κοινό. Κυρίες κύριοι, η κωμωδία μας εδώ λέμε τέλος. Σας υπέρ ευχαριστώ, μας τιμήσατε απόψε με την παρουσία σας. Ο Χρήστος ο Καρβουζένης και ο Φώτης ο Πλέσσας, σας ευχόμεθα ολόψυχα να περάσετε χαρούμενες και ευχάριστες γιορτές. Καλό χειμώνα σε όλους! Γεια σας και χαρά σας!